Η σιωπή που μιλάει πιο δυνατά από λόγια. Η γοητεία ενός άντρα δεν μετριέται από το πόσα λέει, αλλά από την ενέργεια που αποπνέει όταν δεν λέει τίποτα. Οι γυναίκες νιώθουν τη δύναμη της παρουσίας σου πολύ πριν ανοίξεις το στόμα σου. Η γλώσσα του σώματος, η ηρεμία των κινήσεων και το βλέμμα που δείχνει σιγουριά λένε περισσότερα από 1000 λέξεις. Όταν δεν προσπαθείς να εντυπωσιάσεις, αλλά απλώς είσαι, δημιουργείς μια άβρα μυστηρίου που ελκύει βαθιά. 2. Η στάση σώματος ως καθρέφτης της αυτοπεποίθησης. Κράτα τον κορμό σου ίσιο, τους ώμους πίσω, και τα μάτια σου στραμμένα στον κόσμο χωρίς φόβο. Αυτή η απλή στάση φωνάζει αυτοπεποίθηση. Δεν χρειάζεται να πεις τίποτα, η γυναίκα νιώθει ότι έχει μπροστά της έναν άντρα που στέκεται γερά στη ζωή του. Ο τρόπος που περπατάς, που κάθεσαι, ακόμα και που αναπνέεις, μεταφέρει μήνυμα ισχύος ή αδυναμίας. 3. Το βλέμμα που διεισδύει χωρίς να απειλεί. Το βλέμμα είναι το πιο δυνατό εργαλείο ενός άνδρα. Ένα ήρεμο, σταθερό βλέμμα μπορεί να αποκαλύψει αυτοέλεγχο και πάθος ταυτόχρονα. Μην κοιτάς βιαστικά ή με νευρικότητα, μάθε να παρατηρείς. Ένα βλέμμα που παραμένει, χωρίς αλαζονία, δείχνει εσωτερική σιγουριά και φανερώνει ότι δεν χρειάζεσαι λέξεις για να σε προσέξουν. 4. Η ηρεμία μέσα στη φασαρία. Σε έναν κόσμο γεμάτο φωνές, ο ήρεμος άνδρας ξεχωρίζει. Η γυναικεία ψυχή ελκύεται από εκείνον που δεν παρασύρεται, που μπορεί να σταθεί σταθερός όταν όλοι οι άλλοι αντιδρούν. Η σιωπηλή ηρεμία σου εκπέμπει ασφάλεια, ένα στοιχείο βαθιά ερωτικό. Δεν υπάρχει τίποτα πιο ελκυστικό από έναν άνδρα που δεν χάνει τον έλεγχο του εαυτού του. 5. Ο έλεγχος των συναισθημάτων. Ένας άνδρας που δεν χρειάζεται να αποδείξει τίποτα, που μπορεί να διαχειριστεί τον θυμό, τη ζήλια ή την απογοήτευση με ωριμότητα, δείχνει εσωτερική δύναμη. Οι γυναίκες διαισθητικά καταλαβαίνουν ποιος έχει κυριεύσει τον εαυτό του. Δεν χρειάζεται να φωνάξεις για να δείξεις ότι έχεις αξία. Η ψυχραιμία είναι το πιο ερωτικό σου όπλο. 6. Η δύναμη του μυστηρίου. Όταν δεν μιλάς πολύ για τον εαυτό σου, αφήνεις χώρο στη φαντασία της γυναίκας. Κάθε γυναίκα αγαπά τον άνδρα που δεν αποκαλύπτει τα πάντα με τη μία. Η σιωπή δημιουργεί μυστήριο, και το μυστήριο δημιουργεί έλξη. Δείξε με τις πράξεις σου ποιος είσαι, όχι με λόγια. 7. Η καθαρότητα της ενέργειας. Ένας άνδρας που έχει καθαρή ψυχή, που δεν μεταδίδει τοξικότητα, φαίνεται χωρίς να χρειαστεί να το πει. Οι γυναίκες διαισθάνονται την ενέργεια ενός άνδρα. Αν είσαι ήρεμος, γνήσιος και αυθεντικός, το βλέμμα σου, η στάση σου και η παρουσία σου θα το πουν για σένα. 8. Ο τρόπος που αντιμετωπίζεις τους άλλους. Δεν χρειάζεται να πεις λέξη για να δείξεις σε μια γυναίκα ποιος είσαι. Αρκεί να δει πως φέρεσαι στους ανθρώπους γύρω σου, στον σερβιτόρο, στον φίλο σου, στον άγνωστο στον δρόμο. Ο σεβασμός και η καλοσύνη σου είναι το καθρέφτισμα της ανδρικής σου αξίας. 9. Η πειθαρχία ως ερωτισμός. Η πειθαρχία δεν αφορά μόνο το σώμα, αλλά και τον νου. Ένας άντρας που φροντίζει τον εαυτό του, τη δουλειά του, τη φυσική του κατάσταση και τη ψυχική του υγεία, εκπέμπει ελκυστικότητα. Δεν χρειάζεται να μιλήσεις για το πόσο δυνατός είσαι, φαίνεται από τη συνέπειά σου. 10. Ο άνδρας που δεν ζητά προσοχή. Ο αληθινός άνδρας δεν ψάχνει βλέμματα, τα προσελκύει χωρίς προσπάθεια. Όσο λιγότερο επιδιώκεις να εντυπωσιάσεις, τόσο περισσότερο ξεχωρίζεις. Οι γυναίκες έλκονται από εκείνον που δεν προσπαθεί, γιατί η μη προσπάθεια είναι ένδειξη δύναμης. 11. Η απλότητα ως ένδειξη κύρους. Η σιωπή σου έχει αξία όταν συνοδεύεται από απλότητα. Δεν χρειάζεσαι πολυτέλειες, υπερβολές ή φανταχτερά ρούχα. Το στυλ σου, η καθαριότητα και η ηρεμία σου λένε έχω αυτοπεποίθηση χωρίς να χρειάζομαι τίποτα παραπάνω. 12. Η παρουσία στο τώρα. Όταν βρίσκεσαι παρόν, πραγματικά παρόν, σε μια στιγμή, η γυναίκα το νιώθει. Μην σκέφτεσαι τι να πεις μετά, απλώς είσαι εκεί. Η πλήρης παρουσία είναι σπάνια και μαγνητική. Εκεί βρίσκεται η αληθινή σιωπηλή έλξη. 13. Η ψυχική ανεξαρτησία. Ένας άνδρας που δεν χρειάζεται την έγκριση κανενός, που ξέρει να περνά χρόνο μόνος του, εκπέμπει μια ήρεμη δύναμη. Οι γυναίκες το αντιλαμβάνονται αμέσως, αυτός ο άνδρας δεν εξαρτάται από τίποτα. Και αυτό είναι ελκυστικότερο από κάθε φιλοφρόνηση. 14. Η αξία της συνέπειας. Η σιωπή σου έχει αξία όταν συνοδεύεται από πράξεις. Αν λες λίγα και κάνεις πολλά, αν είσαι σταθερός, η γυναίκα θα το σεβαστεί βαθιά. Οι πράξεις είναι η πιο καθαρή μορφή λόγου. 15. Η αυτοπεποίθηση χωρίς αλαζονία.
Η ισορροπία ανάμεσα στη σιγουριά και την ταπεινότητα είναι μαγνητική. Μπορείς να κοιτάς τον κόσμο με σταθερότητα, χωρίς να χρειάζεται να επιβληθείς. Αυτή η ηρεμία κάνει μια γυναίκα να σε βλέπει ως άνδρα που δεν χρειάζεται να αποδείξει τίποτα. 16. Η σιωπή ως σύμβολο σεβασμού. Δεν χρειάζεται να μιλάς πολύ για να δείξεις ενδιαφέρον. Μερικές φορές, το να ακούς πραγματικά μια γυναίκα είναι πιο δυνατό από το να της λες λόγια. Η σιωπή σου δείχνει σεβασμό και ωριμότητα. 17. Η συναισθηματική ισορροπία. Η γυναίκα δεν ψάχνει τέλειο άνδρα, αλλά σταθερό. Αυτόν που δεν καταραίει με το παραμικρό. Όταν μπορείς να σταθείς με γαλήνη ακόμη και μέσα στο χάος, εκείνη νιώθει ότι μπορεί να ακουμπήσει πάνω σου. 18. Η πνευματική καλλιέργεια. Ο άνδρας που σκέφτεται, διαβάζει, προβληματίζεται και αναπτύσσεται εσωτερικά, δεν χρειάζεται φανταχτερές λέξεις. Οι γυναίκες αντιλαμβάνονται τη διαφορά ανάμεσα σε έναν επιφανειακό άνδρα και σε έναν στοχαστή. Η ψυχή σου φαίνεται μέσα από τη σιωπή. 19. Ο άνδρας που αποδέχεται τον εαυτό του. Η σιωπή σου έχει δύναμη όταν προέρχεται από την αποδοχή. Όταν δεν προσπαθείς να είσαι κάτι άλλο, αλλά αγκαλιάζεις αυτό που είσαι. Αυτή η γνήσια αποδοχή σε κάνει ακαταμάχητο. 20. Η αληθινή ανδρική ουσία. Στο τέλος, η σιωπή δεν είναι απουσία λόγου, αλλά παρουσία ψυχής. Ένας άνδρας που έχει κυριαρχήσει στον εαυτό του, δεν χρειάζεται να πει τίποτα. Η ενέργειά του, η στάση του και η γαλήνη του μιλούν από μόνες τους. Αυτή είναι η σιωπηλή δύναμη που κάνει μια γυναίκα να σε παρατηρεί, να σε θαυμάζει και, τελικά, να σε επιλέγει.